Γεια σας, είμαι η Μαργελόβα. Είστε καλά? Καλά είστε, είμαι σίγουρη. Σήμερα θα παίξουμε το καβόκα και θα πάμε να φτιάξουμε. Πάμε να φτιάξουμε ρουχαλάκια με τα τέτοια. Θα φτιάξουμε και μικρά και μεγάλα. Θα ξεκινήσουμε με τα μεγάλα. Θα φτιάξουμε 2-3 μεγάλα και 3 μικρά. Θέλω να ξεκινήσω πρώτα με αυτό. Όχι, άλλο θα βάλω. Αυτό, όχι αυτό. Αυτό μου αρέσει πολύ. Μετά από κάτω αυτό που πάει. Θα βάλω και κάτι από πάνω να έχει. Παιδιά, κάτσε. Θα βάλουμε αυτό. No. Αυτό. No. Εντάξει, όχι, no. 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 Καλά, δεν θα βάλω κάτι επειδή δεν μου αρέσει τίποτα. Σωστό. Παιδιά, δεν θα βάλουμε κάτι από πάνω. Θέλω να βάλουμε καλτσούλες. Θα βάλουμε και παπουτσάκια, θα βάλουμε αυτά που πάνε. Θα βάλουμε και αυτό και μια τσάντα νομίζω. Θα πηγαίνει. Πολύ. Όχι, δεν θα βάλουμε τσάντα. Θέλω να βάλω και ένα ρολόι και ένα τέτοιο. Πολύ ωραίο βγήκε. Yes. Έχω φτιάξει και αυτό εδώ το ρούχο που μου αρέσει πάρα πολύ. Σας το δείχνω απλώς. Σας το δείχνω απλώς πώς το. Θα βάλουμε αυτή εδώ την blue ή αυτή. Αυτή θα βάλω. Από κάτω. Αυτό. Όχι. Αυτό μου αρέσει πολύ. Δεν θα βάλω τίποτα επειδή δεν πάει τίποτα. Να βάλω αυτό ή αυτό λέτε. Αυτό ή αυτό. Νομίζω το μαύρο είναι το πολύ. Μαύρο. Βάλουμε μαύρα παππού. Ή να βάλω άσπρα καλύτερα να κάνει αντίθεση. Αντίθεση θα κάνουμε. Αυτή τη φορά θα βάλουμε κολλιέ. Και θα βάλουμε και τσάντα αυτήν εδώ. Για πιο ωραία. Και θα βάλουμε ρολόι. Αυτή ήταν το δεύτερο. Τώρα πάμε να φτιάξουμε μικρό ντύσιμο. Θα βάλουμε αυτό. Μετά θέλω να φτιάξουμε μάτσι με τις μαχάλες. Παιδιά, ναι, ωραία. Πρώτο είναι αυτό. Και έχει αυτήν εδώ την τσάντα. Κασκόλ. Ναι, μ' αρέσει αυτό. Αλλά χωρίς την τσάντα δεν μ' άρεσε. Πάμε να φτιάξουμε το ίδιο. Βασικά πάμε να φτιάξουμε ένα ντύσιμο που το έχουμε και μεγάλο. Πάμε να φτιάξουμε να βάλουμε αυτήν εδώ την μπλούζα. Ναι. Με αυτό εδώ. Και αυτό εδώ. Αυτό. Πάμε να φτιάξουμε και σε μικρό. Και παπούτσια αυτά. Να, ίδιο είναι. Λέω να φτιάξουμε κι άλλα. Λέω να φτιάξουμε ένα μικρό. Παντελόνια, τι ποικιλία έχω. Για να δω.
Έτοιμο. Θα φτιάξουμε κι άλλο ένα μικρό, επειδή δεν μπορώ με τα μικρά. Θέλω να δω τι υπάρχει σε φόρεμα. Να, αυτό. Ναι! Ναι ρε παιδιά, να φτιάξουμε αυτό είναι τέλειο. Να φτιάξουμε και σε μεγαλίστικο που το έχει. Αυτό από πάνω. Ναι, τέλειο. Να το φτιάξουμε και σε μεγαλίστικο. Το έχουμε και εμείς αυτό το φόρεμα. Από πάνω πάλι το όλο, επειδή πάει πιο πολύ αυτό. Ή αυτό είχε, αυτό νομίζω είχε. Ναι, ίδιος είναι. Παιδιά, λέω να φτιάξω ένα τυχαίο τώρα. Ας πούμε αυτά, δεν ξέρω τι κάνω. Λέω να βάλω αυτήν εδώ την μπλούζα που δεν την έχω βάλει και αυτό που είναι σαν να πηγαίνει από μέσα το... Ή να βάλω με αυτές εδώ τις κάρτες. Νομίζω πολύ ωραία επιλογή αυτό. Με ένα τέτοιο και μια τσάντα. Όχι αυτή την τσάντα, αυτή την τσάντα ή αυτή. Όχι, αυτή θα βάλω. Αυτή να σου πω. Τώρα δεν ξέρω τι έγινε. Πάμε να φτιάξουμε. Ναι, πώς θα φτιάξουμε μάλλον. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4. Άλλο ένα μικρό. Άλλο ένα μικρό θα έχουμε για σήμερα. Και θα κάνουμε και part 2 που φτιάχνω τέτοιο. Θα βάλουμε, λέω να βάλω αυτό, ή το έχουμε βάλει, θα βάλω το τζινάκι καλύτερα. Από κάτω θα βάλω άσπρες κάλτσες και για παπούτσια αυτά. Αυτό ήτανε. Άμα σας άρεσε, κάντε like, εγγραφή και κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα μας καινούριο βίντεο. Γεια!